Το 2009 το χρέος της Ελλάδας ήταν 299 δις ευρώ. Με αυτό το χρέος η Ελλάδα οδηγήθηκε στο καθεστώς των μνημονίων. Όμως 9 χρόνια μετά, παρόλα τα σκληρότερα μέτρα που έχουν επιβληθεί ποτέ σε χώρα σε καιρό ειρήνης, 23 περικοπές συντάξεων, τη μεγαλύτερη αύξηση φορολογίας στην Ευρώπη, αύξηση του συντελεστή ΦΠΑ στο 24%, τον τρίτο μεγαλύτερο στον κόσμο, οικονομική εξαθλίωση της συντριπτικής πλειοψηφίας των ελληνικών οικογενειών, εκτείναξη της ανεργίας, μετανάστευση άνω των 600.000 Ελλήνων στο εξωτερικό, χιλιάδες αυτοκτονίες συμπολιτών μας, χιλιάδες πληστηριασμούς κατοικιών και επιχειρήσεων, εκατομμύρια κατασχέσεις σε τραπεζικούς λογαριασμούς, ξεπούλημα όλης της δημόσιας περιουσίας, λιμάνια, αεροδρόμια, σιδηρόδρομος, υποδομές, διάλυση των νοσοκομείων και δημόσιων οργανισμών. Το χρέος, αντί να μειωθεί, αυξήθηκε, ξεπερνώντας σήμερα τα 350 δις ευρώ και συνεχίζει να αυξάνει με ρυθμό περίπου 2 εκατομμύρια ευρώ την ώρα, σχεδόν 50 εκατομμύρια ευρώ την ημέρα. Το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Κανένα όμως από τα πολιτικά κόμματα της Βουλής δεν μιλάει γι' αυτό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι τα μνημόνια δεν επιβλήθηκαν για τη διάσωση της ελληνικής οικονομίας, αλλά για την αρπαγή της δημόσιας και της ιδιωτικής περιουσίας των Ελλήνων. Την οικονομική και γεωπολιτική υποδούλωση της Ελλάδας. Γι' αυτό και αγωνιζόμαστε, για την απελευθέρωση της πατρίδας μας από τη σύγχρονη κατοχή. Οι ελληνικές οικογένειες και η οικονομία της χώρας θα ανακάμψουν μόνο με αύξηση του πραγματικού εισοδήματος. Και αυτό γίνεται σταματώντας να αναγνωρίζουμε το μη βιώσιμο χρέος. Γίνεται στέλνοντας τους υπεύθυνους στη δικαιοσύνη. Γίνεται με πραγματική δημοκρατία. Σε αυτόν τον αγώνα συμμετέχουμε όλοι. Ενημερωνόμαστε. Αντιστεκόμαστε. Ενωνόμαστε. Και νικάμε. Στην καταστροφή της Ελλάδος βάζουμε τέλος. Βάζουμε στη Βουλή το μέτωπο πατριωτικών δημοκρατικών δυνάμεων που θα θέσουν από πρώτη στιγμή το θέμα της εσχάτης προδοσίας όλων των προηγούμενων μνημονιακών κυβερνήσεων. Κάνουμε το πρώτο βήμα για να πάρουμε την πατρίδα μας πίσω. Ψηφοδέλτιο ΕΠΑΜ-ΑΚΕΛ. Πατριωτικό μέτωπο για την αποκατάσταση της δημοκρατίας και την ανάκτηση της εθνικής μας κυριαρχίας. Συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο Δημοκρατικό Κοινωνικό Κίνημα, Δίκη, ο πρόεδρος και μέλη της Εθνικής Ομοσπονδίας Ενώσεων Προστασίας Δανειοληπτών Καταναλωτών Πολιτών, Ελληνικό Κίνημα Άμεσης Δημοκρατίας. Στηρίζουν το ψηφοδέλτιο ο πρόεδρος και μέλη της Ανώτατης Συνομοσπονδίας Πολυτέκνων Ελλάδος, Ελληνορωσική Συμμαχία, προσωπικότητες και κινήματα πολιτών και πατριωτικών φορέων.